Τώρα με την Q θα έχουμε ό,τι θέλουμε μόνο με €1. Αλήθεια! Στο λόγο Q-Card παίρνει στην οικονομία. Τώρα μόνο με €1 δίνεις λύσεις στην οικονομία σου. Γιατί με €1 μπορείς να έχεις ή 300 δωρεάν εταιρείας ή 300 δωρεάν προς Win και Q. Q-Card, η οικονομική οικονομία. Ζητήστε την και ανανεώστε το φορολογία σας σε ένα κατάστημα από την Q, το δικό σου.